κάνουμε με μεγάλη ακρίβεια. Αυτό εδώ είναι η ΑΟΖ από το Καστελόριζο μόνο. Είναι 20.851 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Είναι η ΑΟΖ από το σύμπλεγμα Καστελορίζου, είναι η μεγαλύτερη από την Πελοπόννησο. Το λέω για όσους έχουν παντρευτεί ντόπιες εδώ και είναι από την Πελοπόννησο και τα λοιπά. Εδώ είναι βέβαια φωτογραφία προπαγάνδας του Θανάση. Αλλά όσοι δεν έχουν πάει Καστελόριζο να τσακιστούν να πάνε, γιατί ωραία να λέμε ότι μας αρέσουν όλα αυτά, αλλά πρέπει και να πηγαίνουμε, τους βλέπουμε από κοντά. Εδώ είναι η Στρογγύλη, αυτοί είναι μόνο μερικοί που πηγαίνουν και βέβαια εμείς με ειδικές άδειες. Άρα εδώ έχουμε φυλάκιο, εδώ έχουμε και τη Ρο. Και αυτά τα δύο μικρά νησιά που φαίνονται να είναι ασήμαντα είναι αυτά που μας ενώνουν. Το ένα μας ενώνει με την Κύπρο και το άλλο μας ενώνει μέσω Καρπάτου Ρόδου. Να ξέρετε ότι η Στρογγύλη είναι το πιο σημαντικό από όλα. Διότι η Στρογγύλη έχει την ικανή και αναγκαία ικανότητα. Δηλαδή, η Στρογγύλη, άμα χάσετε το Καστελόριζο, το χάσετε, εξαφανίζεται. Και εξαφανίζεται και η Ρο. Με τη Στρογγύλη μόνο έχετε επαφή με την Κύπρο και την Κάρπαθο. Συνεχίζει. Άρα ελπίζω να καταλαβαίνετε ότι όταν οι δικοί μας οι στρατιωτικοί βάζουν εθνοφύλακες στη Στρογγύλη δεν είναι απλώς για έτσι. Εντάξει, για όσους δεν το είχαν πιάσει προς παρόν. Εδώ είναι να μετακινήσουμε τη Στρογγύλη ή όχι. Εδώ οι υπολογισμοί που κάνουμε με διαγράμματα Βορονόη, για τους πιο μαθηματικούς, αν δεν τα πούμε. Εδώ είναι μόνο και μόνο η Στρογγύλη, είναι πάνω από 5.800 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η Στρογγύλη. Γι' αυτό εμείς το ονομάζουμε το απέραντο γαλάζιο. Το Euro-Asia Interconnector. Άρα, σε αυτή την περίοδο που είμαστε, αν θέλετε, σε φάση κατάθλιψης, έχουμε ένα πρόβλημα με την ενημέρωση. Εγώ θα το δω από αύριο και μετά τι θα κάνεις. Να ξέρεις. Προς το παρόν, είσαι φιλικός. Μετά θα δούμε αν είσαι στη φιλική εταιρεία. Γιατί, ρωτάω εγώ, δεν θα ήταν καλό όλοι οι Έλληνες να ξέρουν ότι έχουμε υπογράψει κοινοπραξία επίσημα. Η προμελέτη τελείωσε τον Φλεβάρι 2012. Η μελέτη τελείωσε τον Νοέμβριο 2012 και υπογράψαμε. Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ, αυτό το project, που είναι το Euro-Asia Interconnector. Άρα θα το ψάξετε αυτό και μόνοι σας, Euro-Asia Interconnector, και θα δείτε ότι είναι ένα καλώδιο ηλεκτρικό, το οποίο θα ενώνει τις τρεις χώρες. Εντάξει. Θα έχει μήκος πάνω από 1.000 χιλιόμετρα, είναι παγκόσμιο ρεκόρ. Εντάξει. Αυτό λοιπόν είναι ένα καλώδιο που κάνει 60 κιλά το γραμμικό μέτρο, είναι αυτή η διάμετρος, έχει δύο χαρκούς, οπτικές σύνες και μεταφέρει 2 γιγαβάτ. 2 γιγαβάτ, για αυτούς που δεν είναι του τομέα, η Κύπρος όλοι μαζί σαν παραγωγή κάνει 1,4. Το καλώδιο αυτό μεταφέρει μόνο του 2. Εμείς είμαστε συνδεδεμένοι ως Ελλάδα με την Ιταλία, με το καλώδιο Γκρίτα, που μεταφέρει 0,5 γιγαβάτ. Αυτό το καλώδιο θα μεταφέρει ηλεκτρική ενέργεια που προέρχεται από την καύση του μεθανίου. Δηλαδή τα κοιτάσματα που έχουν βρει στο Ισραήλ, στην Κύπρο και μετά στην Ελλάδα, το πρώτο πράγμα που κάνεις, που είναι το πιο εύκολο, είναι να το κάψεις επί τόπου, να το μετατρέψεις σε ηλεκτρική ενέργεια και το μεταφέρεις με το καλώδιο. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Σημαίνει ότι οι τρεις χώρες θα είναι